Ναι. Καλησπέρα. Είμαι ο Νίκος ο Τακόλας, συγγραφέας. Ως συγγραφέας είμαι εδώ στην Κοζάνη. Το πραγματικό μου, το κανονικό μου επάγγελμα είναι μηχανολόγος, ηλεκτρολόγος. Αλλά ήρθα για να παρουσιάσω στην Κοζάνη το νέο μου μυθιστόρημα που λέγεται «Το πέρασμα του Αρμένιου». Μια επισήμανση βασική για αυτό το βιβλίο είναι ότι δεν αφορά την Αρμενία και τους Αρμένιους, αλλά ένα χωριό μεταξύ Λάρισσας και Βόλου που λέγεται Αρμένιο. Σε αυτό το χωριό συμβαίνουν μερικά παράξενα πράγματα, δηλαδή είναι πέρασμα πουλιών. Και ό,τι και κάνουν τα πουλιά που πηγαίνουν νότο-βορρά στις αποδημίες, περνάνε από εκείνο το σημείο. Αυτό έχει ένα συμβολικό ρόλο στο βιβλίο, όπου οι άνθρωποι δυστυχούν λόγω της κρίσης, προσπαθούν να τα βγάλουν πέρα, υφίστανται πάρα πολλά κακά, δεινά, αλλά σιγά σιγά ψάχνουν και αυτοί να βρουν το δικό τους πέρασμα του Αρμένιου, δηλαδή να βρουν τη διέξοδο από αυτό που ζουν. Το βιβλίο το έγραψα σε 2,5 χρόνια, το έχω βαφτίσει βιβλίο οργής, γιατί γράφηκε σε μια εποχή που αισθανόμουν μια τεράστια προσβολή σαν πολίτης. Ένιωθα ότι έχω καταργηθεί ως πολίτης και με έχουν κάνει πελάτη. Ότι όλα τα συστήματα με αντιμετωπίζουν ως πελάτη. Και κάπως έτσι η αγορά μας αντιμετωπίζει σαν πελάτες και όχι σαν πολίτη με δικαιώματα, θέλω, προσωπικότητα, αντιδράσεις, ζωή, διαφορετικότητα και όλα αυτά τα πράγματα. Θέλω να μας ισοπεδώσουν όλους, έτσι. Και η μόνη λύση για τη δικιά μου πλευρά, τη δικιά μου άποψη, είναι η αντίδραση, το στήσιμο των ψυχικών αναχωμάτων και αυτά περίπου τα ψυχολογικά αναχώματα, τη στήριξη την εσωτερική του ανθρώπου είναι που ψάχνω στο βιβλίο αυτό. Το βιβλίο έχει ένα μύθο, εκτιλήσεται στη Θεσσαλία, η οποία είναι μια γεωργική περιοχή της χώρας, και αυτό την ευνοεί πάρα πολύ στο μύθο. Έτσι, υπάρχει μύθος κοντά στην παλιά παράδοση. Εκτιλήσεται λοιπόν στη Λάρισα, όπου συγκρούονται οι πλούσιοι με τους φτωχούς με κάποιο νέο τρόπο, γιατί η ιστορία αρχίζει από το 1900 και τελειώνει στο 2050, κρατάει 150 χρόνια το βιβλίο στη διάρκεια του, είναι μεγάλο, και επεξεργάζεται πολλά επίπεδα, ψυχολογικό, οικονομικό, πολιτικό, την κρίση, τον υπαρξισμό των ανθρώπων, το ψάξιμο, το εσωτερικό μας ψάξιμο. Και η συγγραφική ιδιοτέλεια του βιβλίου είναι αυτό, να προσφέρει χαρά, ελπίδα στον άνθρωπο και μία πρόταση για αντίδραση, να αντιδράσει σε αυτά τα οποία συμβαίνουν.